Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Πώς οι Αλβανοί παραποιούν την ιστορία? Στην σημερινή μας ανάλυση θα εξετάσουμε ένα ζήτημα που υπάρχει εκεί έξω, αλλά κανείς δεν ασχολείται με αυτό. Θα μιλήσουμε για το πώς το αλβανικό κράτος τις τελευταίες δεκαετίες προσπαθεί μέσω προπαγάνδας να αλβανοποιήσει κομμάτια της ιστορίας. Αυτή η κατάσταση έφτασε σε σημείο να προωθούνται θεωρίες πως την Ακρόπολη την έφτιαξαν αρχαίοι Αλβανοί από την Ανδρομέδα ή πως η Επανάσταση του 1821 ήταν αλβανική. Οι Αλβανοί έχουν ήδη ιστορία από μόνοι τους. Γιατί να θέλουν να πάρουν την ιστορία άλλων εθνών? Κι όμως, εξετάζοντας σε βάθος την αλβανική αυτή μυθολογία, θα ανακαλύψουμε τα πραγματικά αίτια της ρητορικής της. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Εσύ, θεατή, το ήξερες πως Σέρβιαμ στα λατινικά σημαίνει θα υπηρετήσω και ήταν η απάντηση του Αρχαγγέλου Μιχαήλ προς το Θεό σε αντίθεση με τον διάβολο που είπε πως δεν θα τον υπηρετήσει? Τότε, πάρτο! Ευχαριστούμε πολύ το Serbian Shop για την ευγενική χορηγία του βίντεό μας. Αν θέλεις και εσύ ενεργά να στηρίξεις το κανάλι μας, μπορείς να κάνεις κλικ στο σύνδεσμο της περιγραφής και να επισκεφτείς την σελίδα του Serbian Shop τσεκάροντας τα προϊόντα τους. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Επίσης, μην ξεχάσεις να κάνεις follow και στην σελίδα του Serbian στο Instagram για να ενημερώνεσαι για ό,τι νέο προϊόν κυκλοφορεί. 9 στα 10 μουστάκια επιλέγουν Serbian για τις αγορές τους. Γενικά στην ιστορία τα διάφορα έθνη έχουν διαφορετικό ιστορικό σημείο που άρχισαν να αυτοπροσδιορίζονται όπως τα ξέρουμε σήμερα. Για να προκύψει ένα έθνος όπως το ξέρουμε σήμερα, χρειάζονται αιώνες πολιτισμικής και ιστορικής πορείας. Συνάμα, την συνείδηση του ενιαίου έθνους όπως την ξέρουμε σήμερα την ανακαλύψαμε μετά την Γαλλική Επανάσταση στα τέλη του 18ου αιώνα, αφού σχηματίστηκε η έννοια του εθνικισμού. Μέχρι τότε όμως οι άνθρωποι για χιλιετίες, με βάση τις πηγές κάθε εποχής, δεν ταυτίζονται με έθνη όπως τα ξέρουμε σήμερα, αλλά με την οικογένειά τους, το επάγγελμά τους, την πόλη, το χωριό τους, την θρησκεία τους και φυσικά τον ηγεμόνα τους. Για αυτούς τους λόγους, πριν την Γαλλική Επανάσταση, οι ιστορικοί δεν μιλάμε για έθνος των Ελλήνων, των Βουλγάρων, των Σέρβων κτλ, αλλά για πρωτοεθνικές ομάδες που σιγά σιγά με βάση κοινό πολιτισμό, γενετική καταγωγή, θρησκεία ή και γλώσσα ενώνονταν κατά ιστορικές περιόδους και κατέληξαν όπως τις ξέρουμε σήμερα με την μοντέρνα έννοια του έθνους. Στην Βαλκανική Χερσόνησο οπότε τα διάφορα έθνη έχουν διαφορετική ιστορική πορεία αυτοπροσδιορισμού. Οι Έλληνες είναι ο πιο παλιός πληθυσμός στην Χερσόνησο, αφού η παρουσία τους συναντάται χιλιετίες π.Χ. με την βοήθεια της αρχαιολογικής σκαπάνης και της μελέτης της αρχαίας γραμματείας. Οι Βούλγαροι ή οι Σέρβοι είναι πληθυσμοί που άρχισαν την πορεία τους ως πρωτοεθνικές ομάδες μετά τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν, που κατεβαίνουν στα Βαλκάνια. Ενώ σε άλλα μέρη του κόσμου δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία η ιστορική παρουσία κάπου, στα Βαλκάνια θεωρείται απαραίτητο να έχεις είτε αρχαία είτε έστω μεσαιωνική παρουσία στην περιοχή. Και εδώ είναι που οι Αλβανοί, όπως ξέρουμε σήμερα τους κατοίκους της χώρας αυτής, αγχώνονται. Ζώντας και αυτοί σε αυτό το περιβάλλον, θέλουν να νομιμοποιήσουν την παρουσία τους στην Βαλκανική ήδη από τα αρχαία χρόνια, παρόλο που οι πηγές οποιασδήποτε εποχής και η επιστήμη της ιστορίας δεν βοηθούν σε κάτι τέτοιο. Οι σημερινοί κάτοικοι της Αλβανίας είναι ένα έθνος που συνειδησιακά εξελίχθηκε πολύ πιο αργά από οποιοδήποτε άλλο στην περιοχή της Βαλκανικής. Το γεγονός πως μέχρι και το 1844 οι κάτοικοι της σημερινής Αλβανίας δεν είχαν ξεχωριστό αλφάβητο και έγραφαν την γλώσσα τους με ελληνικά ή ιταλικά γράμματα, πως ακόμα δεν είχαν δικά τους σχολεία μέχρι το 1881 και πως ήταν ταυτισμένοι μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνα με τους Οθωμανούς ως μουσουλμάνοι Τουρκαλβανοί, δημιούργησε προβλήματα στους Αλβανούς εθνικιστές. Αυτό το πρόβλημα νομιμοποίησης των Αλβανών ως ξεχωριστό έθνος στην περιοχή υπήρχε κατά τον 20ο αιώνα. Γι' αυτόν τον λόγο, μετά την πτώση του κομμουνισμού το 1991, η νέα μη κομμουνιστική Αλβανία χρειαζόταν νέες βάσεις για να συνεχίσει να υπάρχει ως κράτος στην περιοχή και έτσι από εκεί αρχίζει η παραποίηση της ιστορίας από το αλβανικό κράτος. Μάλιστα, για κάποιον λόγο την μυθολογία αυτή την αναπαράγουν Ευρωπαίοι ιστορικοί δημοσιεύοντας τη δουλειά τους στην
Wikipedia, παραβιάζοντας βασικότατους κανόνες της ιστορικής επιστήμης, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Από πού ξεκινάνε όλα αυτά λοιπόν? Όλα αρχίζουν από ένα αρχαίο σύνολο πληθυσμών που κάποτε κυριαρχούσε στην βορειοδυτική πλευρά της Βαλκανικής Χερσονήσου, τους Ηλυριούς. Οι Ηλυριοί ζούσαν σε περιοχές από την σημερινή Κροατία μέχρι την σημερινή Βόρεια Αλβανία και ήταν γνωστοί στους αρχαίους Έλληνες και έπειτα στους Ρωμαίους ως πειρατές. Οι Μακεδόνες μάλιστα πολύ συχνά έρχονταν σε σύγκρουση μαζί τους, ενώ η Ήπειρος ήταν το γεωγραφικό σύνορο που χώριζε τον κόσμο των Ηλυριών με αυτόν των Ελλήνων. Οι σημερινοί Αλβανοί, για να έχουν νομιμοποίηση στην περιοχή τους, θεωρούν πως οι αρχαίοι τους πρόγονοι ήταν οι Ηλυριοί. Πώς γίνεται αυτό? Υποστηρίζεται από κάποιους πως μία από τις φυλές των Ηλυριών, ονόματι Αυροί, κατέβηκαν στην περιοχή της σημερινής Βόρειας Αλβανίας και του Κωσόβου και άρα λένε Αυροί ίσον Αλβανοί, άρα Αλβανοί ίσον Ηλυριοί. Αυτό όμως είναι τρομερά λογικό άλμα, διότι δεν έχουμε ιδέα τι γλώσσα μιλούσαν οι Αυροί και οι Ηλυριοί γενικότερα ή σε τι αλφάβητο έγραφαν. Μάλιστα, όσα αρχαία βρίσκουν στο έδαφος της σημερινής Αλβανίας οι σημερινοί κάτοικοι της, έχουν γραφεί πάνω τους είτε αρχαιορωμαϊκά λατινικά, είτε αρχαιοελληνικά ή βυζαντινορωμαϊκά με ελληνικό αλφάβητο, χωρίς να υπάρχει κάποιο μνημείο σε Ηλυρικά ή κάτι τέτοιο. Απλά ένα μέρος της αρχαίας Ηλυρίας συμπίπτει τυχαία γεωγραφικά με τη σημερινή Βόρεια Αλβανία. Μάλιστα, το ότι η λέξη Αυροί είναι η ρίζα του σημερινού Αλβανί είναι επίσης λεξιλογικό σφάλμα, διότι οι Αλβανοί δεν ονομάζουν τους εαυτούς τους Αλβανούς, αλλά Σκυπτάρ και τη χώρα τους Σκυπερία. Την ονομασία Αλβανία έδωσαν οι Λατίνοι στην περιοχή τον 12ο αιώνα μετά Χριστόν και οπότε η λέξη Σκυπτάρ που κυριαρχεί από τον 18ο αιώνα και μετά δεν γίνεται λεξιλογικά να προκύπτει από το Αυρί για κανέναν λόγο. Μετά έρχεται μια πόλη ονόματι Αλβανόπολης το 150 μετά Χριστόν, που οι ιστορικοί την τοποθετούν κάπου κοντά στην σημερινή Κρούγια της Αλβανίας. Δεν γνωρίζουμε πολλά για αυτήν την πόλη, αλλά ξέρουμε πως το άλμπα στα λατινικά σημαίνει το λευκό και η πόλη ονομάζεται πρακτικά Λευκόπολης στα ελληνικά. Άρα, αντιλαμβανόμαστε πως η λέξη Αλμπένια προέρχεται από το Mons Albanum, που σημαίνει το λευκό όρος, και η Αλβανία είναι η χώρα με τα ψηλά λευκά βουνά. Οι Αλβανοί όμως παίρνουν το όνομα αυτής της πόλης και λένε πως εκεί κατοίκησαν οι Αλβανοί Αυροί Ηλυριοί, εξού και το όνομά μας σήμερα είναι Αλμπένια. Ούτε αυτό στέκει όμως, αφού η πόλη αυτή δεν λέγεται Σκυπταρόπολη όπως οι ίδιοι ονομάζουν τους εαυτούς τους και οπότε καμία σχέση δεν έχει με τους σημερινούς Αλβανούς. Συνεπώς, η απουσία αλφαβήτου, άρα η άγνοιά μας ως προς την γλώσσα, τα ήθη και τα έθιμα των πληθυσμών που ζούσαν κατά τα αρχαία ελληνιστικά και ρωμαϊκά χρόνια σε αυτό που σήμερα ονομάζουμε Σκυπερία, δεν μας επιτρέπει να μιλήσουμε ούτε για πρωτοεθνικές ομάδες Σκυπτάρ που ζούσαν εκεί από πάντα, ούτε για οτιδήποτε άλλο, επειδή απλά δεν ξέρουμε τι γινόταν. Μάλιστα, μετά από όλα αυτά, η ρητορική των Αλβανών κάνει ένα τεράστιο άλμα στον χρόνο και από τους Ηλυριούς των π.Χ. αιώνων φτάνουν στα βυζαντινά χρόνια το 1000 και το 1100 μετά Χριστόν. Ένας πληθυσμός που θα ταυτιζόταν από τότε με τους σημερινούς Σκυπτάρ δεν γίνεται να μην άφησε κάποιο στίγμα τόσους αιώνες. Συνεπώς, για αυτούς τους λόγους, οι πηγές δεν μας επιτρέπουν να μιλάμε για αρχαίους Σκυπτάρ. Κατά τα βυζαντινά χρόνια, η αυτοκρατορία έδινε τίτλους σε ντόπιες οικογένειες αναπεριοχή με σκοπό να δημιουργεί σχέσεις μεταξύ αυτών και της Κωνσταντινούπολης. Μία από αυτές τις οικογένειες ήταν και η οικογένεια ονόματι Προγκών, με γενάρχη της τον Προγκών της Κρούγιας. Η οικογένεια αυτή ονομάζεται από το Wikipedia ως Αλβανική αριστοκρατική οικογένεια και η ηγεμονία της ως πριγκιπάτο του Αρβάνου. Αυτό κι αν είναι αυθαιρεσία, οι Αλβανοί για να αποδείξουν την μεσαιωνική τους παρουσία ως κάτι ξεχωριστό από τους Βυζαντινούς, ονομάζουν αυθαίρετα την οικογένεια Προγκών ως Αλβανούς που ηγεμονεύουν με πρωτεύουσα την Κρούγια και συνάμα ονομάζουν την ηγεμονία τους ως πριγκιπάτο του Αρβάνου, με σκοπό να συνεχίσουν την προπαγάνδα τους πως οι Αρβανίτες είναι Αλβανοί. Τίποτε από όλα αυτά δεν επιβεβαιώνουν οι μεσαιωνικές βυζαντινές πηγές. Ο Προγκών της Κρούγιας δεν είχε κανένα πριγκιπάτο που το συναντάμε στις πρωτογενείς πηγές της εποχής ως πριγκιπάτο του Αρβάνου. Ο Προγκών της Κρούγιας
Τρούγιας πήρε από το Βυζάντιο τον τίτλο του Μέγα Άρχοντα και η οικογένειά του ήταν υπεύθυνη για την γύρω περιοχή από το 1190 έως το 1216. Δεν του δόθηκε κανένας τίτλος τύπου Άρχοντας του Αρβάνου ή κάτι που να υποδηλώνει πως ταυτιζόταν η ηγεμονία του με το Άρβανον. Ο όρος πριγκιπάτο του Αρβάνου είναι νεολογισμός των ιστορικών σήμερα, που μπερδεύει τους Αρβανίτες πως κάποτε είχαν κάποιο πριγκιπάτο με επικεφαλής Αλβανό αριστοκράτη, πράγμα ανύπαρκτο εθνικά στην εποχή, αφού τότε δεν υπήρχαν έθνη όπως τα ξέρουμε σήμερα. Τότε όμως είναι που μπαίνουν στο παιχνίδι οι Λατίνοι. Ο γιος του Προγκόν, ο Δημήτριος Προγκόν, θα έρθει στην εξουσία του μικρού πριγκιπάτου το 1208 και αποκαλείται τότε από τους Λατίνους ως πρίγκιπας των Αλβανών. Αυτό συνέβη όπως είπαμε, καθότι τότε οι Λατίνοι ονόμασαν την ευρύτερη εκείνη περιοχή Αλβανία και τους κατοίκους της Αλβανούς. Οι Βυζαντινοί από την άλλη τον αναγνώριζαν ως πανυπρεσβύτερο και μέγα άρχοντα και όταν πέθανε το 1216 το πριγκιπάτο απορροφήθηκε πλήρως από το δεσποτάτο της Υπήρου. Καμία αναφορά σε άρχοντα του Αρβάνου ή των Αρβανιτών ή το οτιδήποτε στις πρωτογενείς πηγές, αφού η οικογένεια Προγκόν ήταν απλά μια οικογένεια Βυζαντινών αριστοκρατών με βυζαντινούς τίτλους. Οι Λατίνοι όμως θέλησαν να έχουν πάτημα στην περιοχή και το πρώτο βήμα για να κάνεις κάτι τέτοιο είναι να αλλάξεις το όνομα της περιοχής, πράγμα που έκαναν ονομάζοντάς την Αλβανία. Τι σημαίνει αυτό? Γενικά βλέπουμε πως οι σημερινοί ιστορικοί τείνουν, δυτικοκεντρικά σκεπτόμενοι, να αναφέρονται σε εκείνη την εποχή και αυθαίρετα να ονομάζουν με σημερινούς όρους ως Αλβανία το βυζαντινό θέμα του Δυραχείου και ως Αλβανούς τους Ρωμιούς κατοίκους της περιοχής. Η περιοχή άλλαξε όνομα από τους καθολικούς δυτικούς ως πρώτο στάδιο αποβυζαντινοποίησής της, πράγμα που έγινε εν τέλει αφού οι βόρειοι κάτοικοί της έγιναν καθολικοί τον 12ο με 13ο αιώνα και οι δυτικοί πρίγκιπες και πολιτικοί έφερναν στρατό για να πάρουν με την βία την περιοχή από τον έλεγχο του Βυζαντίου. Έτσι, από τότε οι πληθυσμοί που μέχρι πρότινος ταυτίζονταν με τους Βυζαντινούς αρχίζουν με τις ευλογίες των Λατίνων να αλλάζουν στρατόπεδο. Όσο το δεσποτάτο της Υπήρου και η αυτοκρατορία της Νίκαιας ανταγωνίζονταν για το ποιος θα ξαναιδρύσει την Βυζαντινή αυτοκρατορία, το θέμα Δυραχείου έπεσε τελικά στα χέρια της αυτοκρατορίας της Νίκαιας, η οποία προσπάθησε να πάρει τα προνόμια από τα τοπικά ρωμαίικα πριγκιπάτα που τους τα είχε δώσει η Κωνσταντινούπολη παλαιότερα. Την δυσαρέσκεια των ντόπιων αριστοκρατών για την στέρηση των προνομίων αυτονομίας τους την αξιοποίησε ο Μανφρέδος της Σικελίας, ο οποίος αποβιβάστηκε στο θέμα Δυραχείου και άρχισε να κατακτά περιοχές από τους Βυζαντινούς. Οι δύο πλευρές βρίσκονταν σε σύγκρουση για την επιρροή στην περιοχή του Δυραχείου μέχρι τον θάνατο του Μανφρέδου σε μάχη το 1266. Οι Βυζαντινοί τότε προσάρτησαν πάλι πλήρως τις περιοχές εκείνες. Τότε έρχεται ο Κάρολος Ανδεγαβός ως κληρονόμος των κτήσεων του Μανφρέδου και το 1271 πάει στο θέμα Δυραχείου υποσχόμενος ξανά αυτονομία και προνόμια στην τοπική αριστοκρατία. Έτσι, ο Ανδεγαβός δημιουργεί σε εδάφη του θέματος Δυραχείου το βασίλειο της Αλβανίας και ο ίδιος ανακηρύσσεται βασιλιάς της Αλβανίας προωθώντας την προπαγάνδα των Λατίνων. Το 1281 συγκρούστηκε με τους Βυζαντινούς στην μάχη του Μπεράτ, αλλά νικήθηκε και οι Βυζαντινοί πήραν πίσω το θέμα Δυραχείου. Γιατί το κομμάτι αυτό της ιστορίας δεν το αναφέρουν οι Αλβανοί? Διότι δεν τους συμφέρει για την ιστορική τους διαστρέβλωση να δείξουν πως Λατίνοι πρίγκιπες και πολιτικοί δημιούργησαν την Λατινική Αλβανία ως σχέδιο κατά του Βυζαντίου, αφού αυτό διαγράφει την προσπάθειά τους να αποδείξουν πως οι ίδιοι αυτούσιοι υπάρχουν στην περιοχή και δεν τους έπεισε κάποιος άλλος να ταχθούν κατά του Βυζαντίου. Οπότε, ποιοι είναι οι συνειδησιακά Αλβανοί που το 1200 μετά Χριστόν έφτιαξαν το πρώτο αλβανικό εθνικό κράτος, όπως λέει η Wikipedia? Αυτό κι αν είναι ιστορική αυθαιρεσία. Τι θα πει εθνικό κράτος τον Μεσαίωνα? Τα έθνη κράτη είναι δημιουργήματα των τελευταίων 300 ετών, κοινώς βαριά από το 1700 μετά Χριστόν και μετά. Πώς το καλό το 1200 μετά Χριστόν οι Αλβανοί θεωρούμε πως έφτιαξαν το πρώτο τους έθνος κράτος? Αυτό είναι σφάλμα χρονικής εταιρότητας για να δοθεί προπαγανδιστικά στίγμα αλβανικής εθνικής συνείδησης σε μια εποχή που δεν υπήρχε τίποτα τέτοιο και ήταν όλοι Ρωμιοί υπήκοοι της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας.
Εν συνεχεία, ως και το 1453 που η πόλη πέφτει στα χέρια των Οθωμανών, πάλι δεν έχουμε από τους πληθυσμούς της σημερινής Κυπερίας κάτι που να μοιάζει με μεσαιωνικό κράτος. Αυτόν όμως που ως ιστορικό πρόσωπο οι σημερινοί Αλβανοί τον θεωρούν θεμελιωτή της αλβανικής εθνικής ενότητας ήταν ο μεσαιωνικός βυζαντινός πρίγκιπας Γεώργιος Καστριώτης, ή Σκερντέμπεης όπως οι ίδιοι τον ονομάζουν. Κατά τα μέσα του 15ου αιώνα λοιπόν, ο Βυζαντινός Καστριώτης, χρησιμοποιώντας την πολεμική σημαία του Ορθόδοξου Βυζαντίου, που είναι σήμερα και σημαία του κράτους της Αλβανίας, ξεκίνησε εξέγερση για αρκετές δεκαετίες κατά των Οθωμανών, μέχρι που τελικώς η εξέγερσή του καταπνίγηκε. Είχε αυτός αλβανική εθνική συνείδηση όπως την ξέρουμε σήμερα? Σίγουρα όχι, αφού ζούσε τον 15ο αιώνα. Είχε κάποια σχέση με τους κατοίκους της σημερινής Αλβανίας? Σίγουρα είχε στον στρατό του στρατιώτες από εκείνα τα μέρη, αλλά το γεγονός πως τα επόμενα έτη τα 2 τρίτα των κατοίκων της σημερινής Αλβανίας θα γίνουν μουσουλμάνοι με την θέλησή τους από την πρώτη περίοδο της τουρκοκρατίας και έτσι θα ταυτιστούν με τους Οθωμανούς, λίγο χαλάει την σύνδεση μεταξύ ενός Βυζαντινού Ορθόδοξου πρίγκιπα που πολέμησε τους Οθωμανούς με τους απογόνους του που συμμάχησαν με τους Οθωμανούς ως μουσουλμάνοι για να πολεμάνε χριστιανούς. Και ωρε φίλε πως πολεμούσαν οι Τουρκαλβανοί τους χριστιανούς. Κατά την Οθωμανοκρατία και πάλι δεν υπάρχει αλβανικό έθνος. Οι κάτοικοι της σημερινής Αλβανίας διακρίνονταν με βάση την θρησκεία σε μουσουλμάνους, χριστιανούς και Εβραίους και όχι εθνικά. Γι' αυτόν τον λόγο οι μουσουλμάνοι αλβανόφωνοι αισθάνονταν Τούρκοι, εξού και ο όρος Τουρκαλβανοί κατά την Ελληνική Επανάσταση. Μάλιστα, δεν υπάρχει πάλι καν η Αλβανία ως περιοχή, αφού οι Οθωμανοί διαιρούν τα εδάφη της σημερινής Αλβανίας σε βιλαέτη Ιωαννίνων και σε βιλαέτη Σκόδρας. Ο Ελληνορθόδοξος, τόσο για τους Τουρκαλβανούς όσο και για τους Τούρκους, θεωρούνταν Ρωμιός και άρα ταυτισμένος με τον Ελληνισμό. Αυτό είναι κάτι που οι Σέρβοι και οι Βούλγαροι το διέκριναν και διαφοροποιήθηκαν αρκετά νωρίς από τη Ρωμιοσύνη στα μάτια των Τούρκων, αφού οι ίδιοι δεν θεωρούσαν πως είναι Έλληνες. Έτσι η Ρωμιοσύνη έπεσε στα χέρια των Ελλήνων, αλλά οι Τουρκαλβανοί συνέχισαν να βρίσκονται πιστά στο μέρος των Τούρκων. Τον 13ο αιώνα μετά Χριστόν, οι πληθυσμοί των Αρβανιτών, που ήταν Ρωμιοί κάτοικοι της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, κατέβηκαν από τις βόρειες επαρχίες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας προς τις νότιες. Αιτία φαίνεται να ήταν η γενικότερη πορεία αποσύνθεσης της Αυτοκρατορίας μετά το 1204, που οδήγησε πληθυσμούς της να αναζητήσουν μια νέα περιοχή για εγκατάσταση. Η κοιτίδα των Αρβανιτών είναι το Άρβανον, μια περιοχή του τότε δεσποτάτου της Υπήρου, και ως εκ τούτου το όνομά τους το έλαβαν λόγω της περιοχής τους. Ύστερα και με μετέπειτα μετακινήσεις τους, πληθυσμοί τους διακρίνονται σε όλη την Ήπειρο, την Θεσσαλία, ως την στερεά Ελλάδα, την Πελοπόννησο και τα νησιά του Αργοσαρονικού. Ο πολιτισμός των ανθρώπων αυτών έχει πολλά περισσότερα κοινά με τους υπόλοιπους Έλληνες από οποιονδήποτε άλλο πληθυσμό στα Βαλκάνια. Η Ελληνορθοδοξία τους ταύτισε με τους υπόλοιπους Ρωμιούς και παρόλο που ξέρουν πέραν της ελληνικής και τα λεγόμενα αρβανίτικα, αυτό δεν τους διαχώριζε κατά τα βυζαντινά ή οθωμανικά χρόνια από τους υπόλοιπους ελληνόφωνους Ρωμιούς. Τα αρβανίτικα, με μεγάλη επιρροή από ελληνικά, σλάβικα και λατινικά, είναι υποδιάλεκτος αυτού που σήμερα ονομάζουμε αλβανική γλώσσα και πάνω σε αυτό πατάνε οι σημερινοί Αλβανοί, θέλοντας να τονίσουν πως οι Αρβανίτες του 1200 μετά Χριστόν είναι Αλβανοί. Το ζήτημα είναι πως η ομιλία μιας γλώσσας δεν σε ταυτίζει συνειδησιακά με ένα έθνος ή σου δίνει μια εθνική συνείδηση. Ειδικά όσον αφορά το ελληνικό έθνος, η γλώσσα δεν αποτέλεσε ποτέ εμπόδιο για να έχει κάποιος ελληνική συνείδηση. Παραδείγματα είναι ορισμένοι Μικρασιάτες τουρκόφωνοι, λατινόφωνοι Βλάχοι, οι Σλαβόφωνοι στη Μακεδονία, οι Αρβανιτόφωνοι από το Άρβανον ή και οι Ιταλόφωνοι Γκρεκάνοι της Μάγνα Γκρέτσια. Μόνο η γλώσσα συνεπώς δεν ορίζει εθνική συνείδηση. Συνάμα, πολύ σημαντικό για την καλλιέργεια εθνικής συνείδησης είναι και πώς σε βλέπουν τρίτα πρόσωπα σε σύγκριση με αυτούς. Οι Έλληνες δεν είχαν κανένα θέμα με τους Αρβανίτες ποτέ στην ιστορία τους, σε αντίθεση με τους Αλβανούς που ποτέ στην ιστορία τους αντιθέτως δεν θεώρησαν τους Αρβανίτες ως δικούς τους. Για παράδειγμα, μετά την πτώση της πόλης στα χέρια των Οθωμανών, κάποιοι Αρβανίτες θα καταφύγουν στην Ιταλία και στην Ιταλία οι Αρβανίτες ζούσαν σε παροικίες μαζί με τους υπόλοιπους Έλληνες οι οποίοι έφυγαν μετά την Οθωμανική κατάκτηση. Εν συνεχεία, όταν το 1770 στην εξέγερση των Ορλοφικών οι Ρώσοι έστειλαν στρατό στην Ελλάδα, οι Αρβανίτες μάχονται υπέρ του ελληνισμού, ενώ οι Τουρκαλβανοί στέλνονται από τους Τούρκους να καταστήλουν την εξέγερση. Στις μάχες, οι Τουρκαλβανοί είναι πολύ σκληροί κατά των Ελλήνων.
Ελλήνων και αφού τους νίκησαν, αφήνουν άταφους τους Αρβανίτες για να τους φάνε τα άγρια ζώα. Έπειτα έχουμε τους Σουλιώτες. Οι Σουλιώτες, καυχόμενοι για την ελληνική τους καταγωγή, την επικύρωσαν με την είσοδό τους στην Επανάσταση του 1821. Ο ιστοριοδίφης Παναγιώτης Αραβαντινός έγραφε ότι «Ούτι λαλούνται στην αλβανικήν γλώσσαν γνωρίζουν συνάπαντες και την ελληνικήν και εγκαυχόνται προσαγορευόμενοι Έλληνες». Πάλι οι Τουρκαλβανοί όμως θα ρηχτούν πάνω στους Αρβανίτες και με αρχηγό τον Τουρκαλβανό Αλί Πασά θα τους νικήσουν μετά από σκληρό αγώνα. Έπειτα, κατά την Επανάσταση πλέον οι Αρβανίτες τάσσονται απόλυτα στις τάξεις των Ελλήνων και μάχονται μαζί τους Τουρκαλβανούς που στέλνει η πύλη εναντίον τους τα πρώτα χρόνια της Επανάστασης. Οι Σουλιώτες με αρχηγό τον Μάρκο Μπότσαρη φτιάχνουν στρατό από 2.000 Αρβανίτες που θα λάβουν μέρος στην Επανάσταση, ενώ από αυτούς θα μείνουν ζωντανοί μόνο 200 για να δουν την Ελλάδα ελεύθερη. Η συμμαχία των Τουρκαλβανών με τους Τούρκους δεν θα σταματήσει εκεί. Την δεκαετία του 1870 οι Ηπειρώτες θα θελήσουν να ενωθούν με το ελληνικό κράτος. Ξεκινούν εξεγέρσεις, αλλά οι Αλβανοί τους πολέμησαν ξανά σε συνεργασία με τον τουρκικό στρατό και τους νίκησαν. Οι Αλβανοί ήταν τόσο πιστοί στους Τούρκους μάλιστα, που η πύλη συνεργάστηκε μαζί τους και τους εξόπλισε για να πολεμήσουν σε έναν μελλοντικό ελληνοτουρκικό πόλεμο. Για τους Αλβανούς λοιπόν η ταύτισή τους φανατικά μέχρι και τα τέλη του 19ου αιώνα με την Τουρκία δεν τους επέτρεπε να δημιουργήσουν μια ξεχωριστή εθνική ταυτότητα. Ως το συνέδριο του Βερολίνου του 1878 μάλιστα, που έδωσε ελευθερία στους Σλάβους των Βαλκανίων, δεν υπήρχε καμία ιδιαίτερη αλβανική εθνική συνοχή και οι μουσουλμάνοι αλβανόφωνοι ταυτίζονταν με τους Οθωμανούς Τούρκους. Ο καγκελάριος της Γερμανίας Μπίσμαρκ είχε δηλώσει στο συνέδριο του Βερολίνου πως δεν υπάρχει αλβανικό έθνος. Και γιατί το είπε αυτό? Διότι οι Αλβανοί εθνικιστές που είχαν μορφωθεί σε ελληνικά σχολεία οργανώνουν την Λίγκα της Πριζρένης στην πόλη Πρίζρεν του σημερινού Κωσόβου και διεκδικούσαν την Σκυπερία ως δικό τους κράτος, ξέχωρο από τους Τούρκους, με βάση πάντα το μουσουλμανικό τους θρήσκευμα. Οι Αλβανοί αντιτάχθηκαν στις Οθωμανικές μεταρρυθμίσεις του Τανζιμάτ διότι έδιναν περισσότερη δύναμη στους χριστιανούς και ως εκ τούτου οι χριστιανοί Αλβανόφωνοι ήταν αδιάφοροι για όσα έκαναν οι Τουρκαλβανοί, ενώ δεν υπήρξε κανένας χριστιανός αντιπρόσωπος στην Λίγκα της Πριζρένης. Συνεπώς, όσοι Αλβανόφωνοι ήταν χριστιανοί, απλά δεν θεωρούνταν Αλβανοί από τον αλβανικό εθνικισμό, ούτε συμπεριλαμβάνονται στην αλβανική εθνική αφύπνιση του 19ου αιώνα. Τότε είναι που μπαίνουν στο παιχνίδι οι Λατίνοι ξανά μετά από αιώνες. Αρχικά η ζωή των Ελλήνων στην Ιταλία θα δυσκολέψει τον 19ο αιώνα, διότι το 1857 η παπική εκκλησία κάνει τους Αρβανίτες να λειτουργούν με βάση το παπικό πρότυπο. Αφού πέρασαν κάποια χρόνια υπό αυτήν την καταπίεση, το 1875 οι Αρβανίτες ζητούν άσυλο στην Ελλάδα. Η Ελληνική Βουλή έκανε δεκτό το αίτημά τους να τους δοθούν κτήματα και βοήθεια. Με αυτόν τον τρόπο, οι Αρβανίτες της Ιταλίας έδειξαν πού βασίζονταν για να ζητήσουν βοήθεια και αυτή ήταν η μητέρα Ελλάς. Δεν κατάφεραν να έρθουν όμως όλοι στην Ελλάδα γιατί το φτωχό ελληνικό κράτος δεν μπορούσε να τους θρέψει και έτσι εγκαταλειμμένοι στην Ιταλία, οι Ιταλοί με τους Αλβανούς κατά τον 20ο αιώνα τους αλβανοποίησαν. Οι Ιταλοί από εκεί και έπειτα έδειξαν τις προθέσεις τους έναντι του ελληνισμού. Την δημιουργία εν τέλει αλβανικού κράτους την ευνόησαν τρεις χώρες. Οι Οθωμανοί ως εμπόδιο στους Έλληνες, οι Ιταλοί για να έχουν ένα προτεκτοράτο στην Αδριατική θάλασσα και οι Αυστρο-Ούγγροι ως εμπόδιο στους Σέρβους. Οι Αλβανοί από την πλευρά τους, μετρώντας τις εξελίξεις σωστά, με αφορμή τον Ιταλοτουρκικό πόλεμο του 1911 ξεκινούν εξέγερση η οποία αποτυγχάνει και επαναλαμβάνεται ξανά το 1912 χωρίς πάλι επιτυχία. Έτσι, το 1913 οι μεγάλες δυνάμεις επέβαλαν την δημιουργία αλβανικού κράτους όπως το ξέρουμε σήμερα, με έναν μουσουλμανοκεντρικό αλβανικό εθνικισμό να επικρατεί στην αλβανική εθνική συνείδηση. Η Αλβανία μπορεί λοιπόν να αναγνωρίστηκε ως κράτος το 1913, αλλά στην ουσία ήταν προτεκτοράτο των μεγάλων δυνάμεων υπό μια Διεθνή Επιτροπή Ελέγχου. Οι φυλετικές, θρησκευτικές και γλωσσικές αντιθέσεις, οι συγκρούσεις των φυλάρχων του Βορρά με τους μεγαλοκτηματίες της κεντρικής και νότιας Αλβανίας συνέθεταν τον μυστηριώδη κόσμο του υποίδρυση αλβανικού κράτους. Μάλιστα, ο πρώτος ηγεμόνας της Αλβανίας ήταν Γερμανός, ο οποίος όμως παραιτήθηκε λίγο αργότερα από τον θρόνο εξαιτίας του χάους που επικρατούσε στην χώρα κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Συνάμα, κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι μουσουλμάνοι της Αλβανίας έκαναν εξέγερση και ζητούσαν
συζητούσαν την ένταξη της Αλβανίας στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ή την αποστολή Οθωμανού πρίγκιπα να αναλάβει την χώρα. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Πως πρώτον, η αλβανική εθνική συνείδηση των τελών του 19ου και αρχών του 20ου αιώνα ήταν μόνο στο μυαλό μερικών μουσουλμάνων διανοουμένων και μέχρι και τον Μεσοπόλεμο δεν υπήρχε στην σκέψη του απλού κόσμου, ενώ δεύτερον, διεκδίκηση δεν υπήρχε τότε από πλευράς της Αλβανίας για τους ελληνοορθόδοξους αρβανιτόφωνους πληθυσμούς. Όσο γίνονται αυτά από την Επανάσταση του 1821 ως τον Μακεδονικό Αγώνα, τους Βαλκανικούς πολέμους το 1912 και το μέτωπο του 40, οι Αρβανίτες δεν έχουν πάψει να μάχονται δίπλα-δίπλα με κάθε Έλληνα και συνάμα κάθε Έλληνας δεν έπαψε ποτέ να τους θεωρεί μέρος του ελληνισμού. Μάλιστα, η ιστορία των Αρβανιτών της Θράκης το επιβεβαιώνει τούτο περαιτέρω. Οι Αρβανίτες κατά τον 16ο αιώνα θα μεταφερθούν στην Αδριανούπολη ως χτίστες για να χτίσουν δημόσια έργα. Όμως, το 1922 θα έρθουν στην Δυτική Θράκη μετά την ανταλλαγή πληθυσμών, γιατί εκδιώχθηκαν από τους Τούρκους ως Έλληνες χριστιανοί. Το αλβανικό κράτος, όσον αφορά την ανταλλαγή πληθυσμών, με την βοήθεια της Ιταλίας, ζήτησε να μην ανταλλαχθούν οι μουσουλμάνοι Αλβανοί τσάμιδες της Υπήρου, καθότι μπορεί να ήταν μουσουλμάνοι, αλλά ήταν εθνικά Αλβανοί. Με αυτόν τον τρόπο, ο αλβανικός εθνικισμός έδειξε ακόμα μία φορά την πλήρη αδιαφορία για τους Αρβανίτες της Θράκης αυτή τη φορά. Οι Αλβανοί προφανώς δεν τους υπολόγιζαν ως Αλβανούς για να κάνουν παρόμοιο αίτημα και προς την Τουρκία, να παραμείνουν οι Αρβανίτες στην Ανατολική Θράκη ως Αλβανοί ή να μεταφερθούν στην Αλβανία. Κοινώς τους θεωρούσε προφανώς Έλληνες και με τη σειρά της η Ελλάδα τους δέχθηκε επίσης ως Έλληνες. Αφού λοιπόν ο αλβανικός εθνικισμός ποτέ δεν θεώρησε τους Αρβανίτες ως Αλβανούς, αλλά τους πολέμησε ως Έλληνες και μόνο η Ελλάδα βοήθησε τους Αρβανίτες, πώς ξεκινάει η προπαγάνδα των Αλβανών του σήμερα? Η ιστοριογραφία του εξωτερικού δυστυχώς αυθαίρετα πολλές φορές ονομάζει τους αρβανιτόφωνους Έλληνες ως Αλβανούς. Αυτό συμβαίνει διότι οι Αμερικανοί, Γάλλοι ή Βρετανοί ερευνητές βλέπουν τον κόσμο μέσα από την δική τους οπτική του τι θεωρούν έθνος. Οι Βρετανοί, για παράδειγμα, θεωρούν πως όσοι μιλάνε μία γλώσσα ή διάλεκτό της είναι μέρος ενός έθνους. Στα Βαλκάνια όμως, ειδικά αυτό δεν ισχύει και δεν είναι κριτήριο ανάπτυξης εθνικής συνείδησης. Ο Κωνσταντίνος Μπύρης γράφει: «Δεν φτάνουν μόνο οι όποιες ιστορικές γνώσεις, αλλά χρειάζεται και η ζώσα πραγματικότητα για να βγάλει συμπεράσματα. Έτσι, ιστορικοί και εθνολόγοι μεγάλου κύρους και αναμφισβήτητα καλής πίστεως, που πρώτοι ασχολήθηκαν με την ιστορία των μεσαιωνικών χρόνων της Ελλάδας και με την εθνολογία του λαού μας, να αδικήσουν τα έργα τους με πολλές ανακρίβειες, με ουσιώδεις ελλείψεις και με μεγάλες υπερβολές, τις οποίες εδραίωσε ύστερα η αέναη επανάληψης από τους μεταγενέστερους». Ας δούμε έναν ξένο για παράδειγμα, τον Έντμοντ Αμπού, δημοσιογράφο του 19ου αιώνα που εργάστηκε μάλιστα 2 χρόνια στην Γαλλική Σχολή Αθηνών. Ξέρετε τι αναφέρει στα όσα έχει γράψει? Αρχικά θεωρεί πως οι Αλβανοί του 19ου αιώνα είναι Σλάβοι και πως στην Ελλάδα το 1/4 των κατοίκων είναι Αλβανοί και μιλάνε ένα ιδίωμα που δεν μοιάζει με τα άλλα σλαβικά ιδιώματα. Συνεπώς, οι ξένοι ιστορικοί δεν δίνουν σίγουρα απαντήσεις ως προς τα ζητήματα αυτά, αφού ο Γάλλος Έντμοντ, έχοντας στο μυαλό του την γαλλική ιδέα του έθνους, θεωρεί πως εφόσον το 1/4 των κατοίκων της Ελλάδας μιλάει αρβανίτικα, άρα είναι Αλβανοί. Προφανώς κάτι τέτοιο δεν ισχύει, αλλά οι Αλβανοί του 21ου αιώνα έχουν προσαρμόσει τώρα διαφορετικά τον εθνικισμό τους και αξιοποιούν την λογική αυτή όποτε τους συμφέρει. Η ιστορία ξεκινάει την δεκαετία του 90 όταν ο Αλβανός πρωθυπουργός Σαλί Μπερίσα σε δηλώσεις του ανακοινώνει πως η αλβανική κυβέρνηση αναγνωρίζει επίσημα αλβανική μειονότητα εντός Ελλάδος και αυτή η μειονότητα είναι οι Αρβανίτες. Στα πλαίσια του αλβανικού μεγαλοειδεατισμού λοιπόν άρχισε να δημιουργείται ο μύθος των σκλαβωμένων αδελφών στην Ελλάδα. Εξάλλου, κάτι τέτοιο συνέφερε τις τότε κυβερνήσεις απόλυτα σε μια εποχή που ο κομμουνισμός πήγε περίπατο και η Αλβανία μαστιζόταν από πείνα, συγκρούσεις και αστάθεια. Φυσικά, η κίνηση αυτή έπεσε σε τείχο, διότι οι Αρβανίτες με μία φωνή μέσω των αντιπροσώπων τους κατηγόρησαν τις δηλώσεις του Αλβανού πρωθυπουργού. Ο αλβανικός μεγαλοειδεατισμός είναι πρόσφατο δημιούργημα και έχει τις ρίζες του στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στην Ελλάδα κάποτε ζούσε μία ομάδα αλβανικού πληθυσμού που ονομάζονταν Τσάμιδες και όταν η Ελλάδα καταλήφθηκε από τις δυνάμεις του Άξονα το 1941, οι Τσάμιδες δεν θα διστάσουν να συνταχθούν με τους Ιταλούς φασίστες. Έτσι, ο Ναπολέον Ζέρβας, αρχηγός της αντιστασιακής οργάνωσης
οργάνωσης ΕΔΕΣ και Αρβανίτης στην καταγωγή, θα διώξει τους Αλβανούς φασίστες Τσάμιδες. Πάνω στις φασιστικές υποσχέσεις του άξονα για Μεγάλη Αλβανία πατάνε οι σημερινοί μεγαλοειδεάτες Αλβανοί και απαιτούν ελληνικά εδάφη και αλβανοποίηση των Αρβανιτών. Όμως, οι Αλβανοί του 21ου αιώνα αξιοποιούν και κάτι ακόμη στον μεγαλοειδεατισμό τους. Είναι γεγονός πως κατά τον 19ο και 20ο αιώνα, ίσως μέχρι και σήμερα, ο ελληνικός εθνικισμός δεν θεωρεί τους Αλβανούς ως κάτι διάφορο του ελληνισμού. Συγκεκριμένα, ο Έλληνας λόγιος εθνικιστής Ιων Δραγούμης τονίζει σε άρθρα του στο περιοδικό Νουμάς των αρχών του 20ου αιώνα πως οι σημερινοί Αλβανοί είναι απλά μουσουλμάνοι Αρβανίτες που τους πότισαν οι μεγάλες δυνάμεις Φαρμάκοι για να μισούνε τους Έλληνες. Αυτή τη ρητορική την εκπροσωπούσε και το ελληνικό κράτος ήδη από το 1830 που δημιουργείται μέχρι και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που την εγκατέλειψε. Όμως, οι Αλβανοί του σήμερα, αντιστρέφοντας την παλιά ελληνική ρητορική, δεν λένε πως οι ίδιοι είναι μουσουλμάνοι Αρβανίτες, άρα Έλληνες, αλλά πως οι Αρβανίτες είναι χριστιανοί Αλβανοί. Αυτήν την παλιά αντεστραμμένη ελληνική ρητορική την παπαγαλίζουν υπέρ του αλβανικού εθνικισμού δήθεν προοδευτικοί ερευνητές και ιστορικοί στην Ελλάδα. Αυτά όλα τι σημαίνουν? Πως πρέπει η Αλβανία να εξαφανιστεί από το χάρτη? Προφανώς και όχι. Η Αλβανία έχει μια χαρά ιστορία. Είναι μια υπέροχη χώρα και το αλβανικό έθνος έχει μια χαρά δικαίωμα να υπάρχει ελεύθερο. Όμως, δεν γίνεται να παραποιούμε την ιστορία ή να την αλλάζουμε επειδή έτσι μας αρέσει. Οι Αρβανίτες είχαν πλήρη ελευθερία επιλογής ως προς με ποιους θα ταυτιστούν. Αυτοί επέλεξαν να ταχθούν με τον ελληνισμό και να περάσουν από όλα τα δεινά που πέρασε και αυτός. Αυτό προφανώς το έπραξαν όχι επειδή ήταν ανόητοι, αλλά επειδή ήξεραν το ότι είναι Έλληνες. Την ίδια επιλογή είχαν και οι Αλβανοί απέναντί τους, αλλά και αυτοί έδειξαν ξεκάθαρα τα πιστεύω τους κάθε φορά που τους δινόταν η κατάλληλη ευκαιρία.